Να σκουπίσω κάτω από τα κλαδιά, να κρατήσω τα μάτια μου ανοιχτά, να μετρήσω τα τετραγωνικά, μια φωλιά να φτιάξω, το δώρο να χωρά. Τζαμπομέρες αντίστροφα μετρώ και ξαπλώνω κάτω απ' το δέντρο, κάτω απ' το δέντρο, κάτω απ' το δέντρο. Κάθε βράδυ το έλατο να φιλώ, να τσιμπιέμαι για να μην κοιμηθώ, να ψεκάσω για να μοσχοβολά, να ρίχνω κάθε τόσο μια κλεφτή ματιά. Τζαμπομέρες αντίστροφα μετρώ και ξαπλώνω κάτω απ' το δέντρο, κάτω απ' το δέντρο, κάτω απ' το δέντρο. Ξάγρυπνοι, περιμένοντας τα χριστουγεννιάτικα παιχνίδια και μετρώντας αντίστροφα συντροφιά με τα τζάμπο. Και όσο για το τζαμποπαιχνίδι μάντεψε τι γράφει ο Άι Βασίλης, 39.000 παιδιά ανακαλύπτουν καθημερινά τους μαγικούς γρίφους στο Facebook, αγωνίζοντας μυαλό και φαντασία. Αγωνίστε ντε!